Και γεια σας φίλοι μου, είστε στο κανάλι Scooby-Doo Spoiler. Και πάμε να σας πούμε, αναβρασμό στο reality έρχεται, διπλή αποχώρηση πριν το μεγάλο τελικό. Πριν περάσουμε στο βίντεο όμως φίλοι μου, κάντε ένα like και μια εγγραφή γιατί μας βοηθάει να κάνουμε και άλλα περισσότερα βίντεο. 2 εβδομάδες νωρίτερα θα ολοκληρωθεί ο φετινός κύκλος του reality. Οι ανατροπές διαδέχονται και πολλά έχουν συμβεί φέτος που έχουν φέρει σε αμηχανία και σε σκέψεις τόσο την εταιρεία παραγωγής όσο και τον σταθμό. Κατερίνα Δαλάκα, Γιώργος Γιουλέκας, Χριστόφορος Ταξίδης για τους κόκκινους, Δώρα Νικολή, Ντάνιελ Νούρκα και Φάνης Μπολέτσης για τους μπλε βρίσκονται ακόμα μέσα στο παιχνίδι. Όμως, 2 νέες αποχωρήσεις θα φέρουν τα πάνω κάτω. 2 παίκτες πρέπει να φύγουν ή άλλος, ενώ στον ημιτελικό που θα διεκδικηθεί στο γαλάρι. Ωστόσο, κανείς δεν γνωρίζει, ενώ όλο αυτό το διάστημα όσοι παραμένουν, καθώς τα γυρίσματα γίνονται κάποιες μέρες πριν. Αυτοί που σύμφωνα βλέπουν την πόρτα της εξόδου άμεσα είναι ο Χριστόφορος Ταξίδης και η Δώρα Νικολή. Αναμένεται ωστόσο εάν αυτές οι αποχωρήσεις προέκυψαν ή ήταν στο πρόγραμμα της Ατζούν Media. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος φίλοι μου. Κάντε ένα like και μια εγγραφή γιατί μπορώ να κάνω και άλλα επόμενα βίντεο.